Η πρώτη προσπάθεια δικιά μας ήταν το 2007, όταν ξεκινήσαμε και με τον κύριο Αλεξόπουλο, που ήταν ο καθηγητής της καρδιολογίας, να προσπαθούμε να βρούμε patterns, δηλαδή να δούμε μέσα στα καρδιογραφήματα, εδώ στην Πάτρα στην καρδιολογική, αν μπορούσαμε με βασικές τις πρώτες τότε αρχές τεχνητής νοημοσύνης να κάνουμε αναλύσεις και να φέρνουμε αποτέλεσμα. Ο κύριος στόχος το 2007 ποιος ήταν? Να έχουμε alarms. Δηλαδή, όχι να αντικαταστήσουμε και να δώσουμε διάγνωση, αλλά να μπορεί το μηχάνημα, αν θα μπορούσαμε να το πούμε έτσι, να καταλαβαίνει πότε ο ασθενής βρίσκεται σε μία περιοχή καμπύλης, το οποίο είχε ένα ρίσκο. Τι είχαμε ξεκινήσει τότε? Ο γιατρός, ο καρδιολόγος, έβαζε τα πρώτα thresholds, πάνω και κάτω όριο, σε ένα ασθενή, έτσι όπως είχε το πρώτο ιατρικό feeling, την πρώτη αίσθηση με βάση το εμπειρικό μοντέλο που είχε αναπτύξει και την εμπειρία του που είχε εκείνη τη στιγμή, ταξινομούσε τα πρώτα όρια πάνω και κάτω, τρέχαμε ένα γνωστικό αλγόριθμο, βλέπαμε, καθώς βλέπετε έχουμε χωρίσει τις abnormalities, αυτά τα μπιλάκια τα ωραία που βλέπετε πίσω μας, είναι πώς δουλεύει περίπου η τεχνητή νοημοσύνη με rule-based κανόνες, δηλαδή αν η υπόθεσούλα αυτή γίνει, τότε αυτό και αυτό το πραγματάκι, κάπως έτσι λειτουργεί το rule-based model, δηλαδή το μοντέλο με κανόνες, και προσπαθήσαμε λοιπόν αυτό να το τρέξουμε. Σε 150 ασθενείς αυτό το πράγμα αποφάσισε με ακρίβεια 98%. Με τεχνικές που είχαμε τότε, πολύ απαρχαιωμένες με αυτά τα πράγματα που έχουμε σήμερα και τις μεθόδους που έχουμε σήμερα, αλλά και τους υπολογιστές που έχουμε σήμερα, θα εξηγήσω μετά, είχαμε αποτελέσματα. Άρα το μηχάνημα μπορούσε, φανταστείτε, αν είμαστε στην εντατική, γιατί τότε εκεί το είχαμε εφαρμόσει με τον κύριο Αλεξόπουλο, να μας δίνει alarms με βάση τις πραγματικού χρόνου μεταβλητές και να είναι αρκετά έξυπνο να καταλαβαίνει και να μας δίνει αυτή την προειδοποίηση να πάμε να τον δούμε τον ασθενή. Δεν είναι ίδιο με αυτό που έχουμε στους beepers, δηλαδή λέμε αν ξεπεράσει αυτό το κομματάκι δώσε μας alarm. Γιατί δεν είναι ίδιο? Γιατί αυτά τα thresholds ήταν αναασθενή. Άρα μιλάμε για personal, για προσωπικά thresholds, καταλάβαινε το σύστημα τον ασθενή και μας έδινε απαντήσεις. Συνεχίζω πολύ γρήγορα, δεν θα προσπαθήσω να σας κουράσω καθόλου. Αν όποια υπάρχει ερώτηση μετά θα απαντήσω μετά αν χρειαστεί κάτι. Το 2008 δουλέψαμε στο Πανεπιστήμιο Αθηνών με την κυρία Δημοπούλου. Προσπαθήσαμε να βρούμε patterns, μοντέλα, τα οποία τι έκαναν? Σε πολυτραυματίες να δούμε τη θνησιμότητα. Ένα από τα βασικά προβλήματα ήταν η ιεράρχηση, από τότε άκουσα και το τριάζ, όπως πολύ σωστά είπατε, ήταν να μπορούμε να καταλάβουμε το ποσοστό, την πιθανότητα θνησιμότητας που έχει ένας πολυτραυματίας. Χρησιμοποίησαμε τότε 3 προγνωστικούς δείκτες, ένα εξ αυτών ο Apache, ο SOFA, 4 κατά την ακρίβεια όπως βλέπετε εκεί. Τρέξαμε ένα νευρονικό δίκτυο και εκεί το σύστημα μπορούσε να δει την πιθανότητα αυτή όσον αφορά την θνησιμότητα με ποσοστό 96%. Σε αυτή την κλινική μελέτη, αν θυμάμαι καλά, έχει δημοσιευτεί και στο PubMed, βάλαμε 1.500 ασθενείς, μεγάλο δείγμα τότε, άρα καταλαβαίνετε ότι δεν ήταν 2-3, αρχίζει και γινόταν valid το αποτέλεσμα.